Μια φορά και έναν καιρό, υπήρχε μια πόλη που ήταν βαμμένη με όλα τα χρώματα του ουράνιου τόξου. Οι άνθρωποι ήταν χαρούμενοι και γελαστοί γιατί ζούσαν με ειρήνη. Ο ήλιος έλαμπε ψηλά στον ουρανό. Τα πουλιά πετούσαν και λαϊδώντας. Τα λουλούδια γέμιζαν τον αέρα με όμορφες μυρωδιές. Εκεί κοντά υπήρχε και μία άλλη πόλη. Οι άνθρωποι που ζούσαν εκεί μάλωναν συνέχεια μεταξύ τους. Πολεμούσαν ο ένας τον άλλον με κάθε τρόπο. Το ουράνιο τόξο δεν έβγαινε ποτέ σε αυτή την πόλη του πολέμου. Έτσι, όλα ήταν μαύρα και γκρι. Μια μέρα, ένα πράσινο πουλάκι πέταξε πάνω από την πόλη του πολέμου. Λυπήθηκε πολύ με αυτά που είδε. Πήγε κοντά στον ήλιο και τον παρακάλεσε να ζεστάνει τις καρδιές των ανθρώπων με τις ακτίνες του. Ο ήλιος έστειλε αμέσως ακτίνες αγάπης. Όλα φωτίστηκαν στην πόλη του πολέμου. Φωτίστηκαν οι καρδιές και οι σκέψεις των ανθρώπων. Σταμάτησαν τότε να μαλώνουν. Πιάστηκαν από τα χέρια και έφτιαξαν όλοι μαζί τον κύκλο της ειρήνης και της συνεργασίας.